Κοιτάξτε εδώ. Κοιτάξτε. Τι μαλακό. Καλώς ήρθατε σε ένα ακόμα επεισόδιο στην κουζίνα της Μαρίας. Μαρία, ένα πουλάκι μου είπε ότι θα μου κάνεις ένα αγαπημένο γλυκό. Αγαπημένο, κλασικό, το λατρεύουν όλοι και είναι υπέροχο για την νηστεία. Τρέλα λέμε ότι είναι τα ροξάκια και θα τα φτιάξουμε ατομικά, να μπορούμε και να τα κεράσουμε και όταν θα έχουμε και κόσμο. Πάμε να δούμε πώς θα τα φτιάξουμε. Καταπληκτικό γλυκό, παιδιά! Σε ένα μπολ έχω βάλει την οπή μου μαγιά και το νεράκι που θα χρησιμοποιήσω για τη δόση που χρειάζεται για να φτιάξω αυτή την υπέροχη τζίμι θα είναι χλιαρό και πάντα λέω ότι ο λόγος που το κάνουμε αυτό είναι ότι βοηθάμε τη τζίμι μας να γίνει πιο φουσκωτή. Θα ρίξω ένα κουταλάκι της σούπας ζάχαρη, ανακατεύω. Κάθε τι που θα ρίχνουμε υλικό θα τα ανακατεύουμε και όλο να πηγαίνει καλά όλο παντού. Ρίχνω το ηλιέλαιό μου. Είναι πάρα πολύ εύκολο γλυκό που θα το φτιάχνετε συνέχεια. Το πορτοκάλι μου το χυμό. Θα ρίξω ξύσμα από ένα πορτοκάλι που όλα αυτά τα αρώματα που θα βάλουμε από εδώ και πέρα θα δώσουν τέτοια γεύση στα ροξάκια που δεν θα μπορούμε να φάμε μόνο ένα. Αυτό είναι το κακό πάντα με μας. Ρίχνω την κανέλα, το γαρίφαλο. Πώς μου σχοβολάει αυτή η κανέλα. Συνεχίζω το ανακάτεμά μου. Τώρα θα ρίξω το μπέικιν. Ανακατεύω και αυτό καλά. Και τέλος θα ρίξω το αλεύρι μου σιγά σιγά. Θα ρίχνω λίγο, θα το δουλεύω για να δω πόσο θα πάρει. Τώρα αφού έριξα και το υπόλοιπο το αλεύρι, τώρα θα το δουλέψω με το χέρι μου. Δεν θέλουμε η τζίμι μας να είναι πολύ σφιχτή, αλλά ούτε και πολύ μαλακή. Τη βλέπετε εδώ στο χέρι μου πώς είναι. Κοιτάξτε εδώ πώς πρέπει να είναι. Το ζυμώνουμε καλά και αφού το ζυμώσουμε καλά θα το αφήσουμε μετά μία ώρα να ξεκουραστεί και να μας φουσκώσει ανάλογα. Σε αυτό το σημείο, αφού το ζυμώσαμε λιγάκι, θα ρίξουμε και ένα κουταλάκι του γλυκού βανίλια ρευστή. Άμα δεν έχετε βανίλια ρευστή μπορείτε να βάλετε και αυτές τις κλασικές τις κάψουλες. Είναι το ίδιο. Απλά η ρευστή βανίλια δίνει πιο έντονο άρωμα. Αλλά δεν πειράζει. Αν δεν έχετε βάλτε τις απλές. Και αρχίζω και το ζυμώνω μέχρι να φουσκώσει καλά η ζύμη μας. Τώρα εμείς θα ετοιμάσουμε το σιρόπι να είναι έτοιμο, γιατί θέλουμε να είναι κρύο το σιρόπι όταν θα το σιροπιάσουμε. Ρίχνω το νερό. Επειδή έχω στύψει εγώ λίγο περισσότερο πορτοκάλι και δεν ήθελα να το πετάξω, μπέρδεψα μαζί με το νερό που θα χρησιμοποιήσω για το σιρόπι μου. Θα ρίξω τη ζάχαρη, θα ρίξω τις φλούδες από το λεμόνι, 2-3 φλούδες είναι αρκετές, μία φέτα πορτοκάλι και μία λεμόνι. Θα ρίξω και τη βανίλια μου και από την ώρα που θα αρχίσει να πάρει βράση θα το βράσουμε για 10 λεπτά. Κοιτάξτε τι ωραία που άρχισε και βράζει το σιρόπι μας. Τι ωραία μυρωδιά είναι αυτή. Είναι το πορτοκάλι, το λεμόνι, η βανίλια που έχουμε βάλει και δίνει πολύ ωραίο άρωμα στο σιρόπι. Και τώρα αφού έχουν περάσει 10 λεπτά το σιρόπι μας είναι έτοιμο, το σβήνουμε να κρυώσει και πάμε να συνεχίσουμε. Έχει περάσει μια ώρα που το βάλαμε να φουσκώσει. Κοιτάξτε τι ωραία που έχει μαλακώσει η ζύμη μας. Αφού λίγο τη δουλέψουμε στο χέρι, που έχει κάτι αρώματα, η κανέλα, το πορτοκάλι. Για να τα κάνουμε μικρά τα ροξάκια, θα κόψουμε στη μέση τη ζύμη, κόψουμε μετά ξανά στη μέση, θα βάλουμε 2 κουταλιές της σούπας κακάο. Αυτό είναι το μυστικό και μέσα ήταν κακάο. Ναι, θα το ζυμώσουμε, να πάει καλά παντού. Κοίτα να δεις. Τώρα το δουλεύουμε καλά να πάει παντού το κακάο και αν δεν σας διευκολύνει μέσα στο μπολ θα το βγάλετε και θα το δουλέψετε στο χέρι έτσι για να πάει καλά το κακάο παντού, γιατί θέλουμε να είναι μέσα σοκολατένιο. Θέλει λίγο υπομονή. Και τώρα αφού το ζυμώσαμε καλά να πάει παντού όπως θέλαμε το κακάο, να γίνει έτσι ένα ωραίο χρώμα, θα το κόψουμε στη μέση και θα το κάνουμε το σχήμα αυτό, γιατί θέλουμε να το βάλουμε μέσα για να κάνουμε τα ροξάκια. Θα το δούμε και όλα βέβαια πόσο θέλει. Παίρνουμε το κομμάτι που χωρίσαμε για να κάνουμε και τα υπόλοιπα, το κόβουμε στη μέση, αφήνουμε το ένα. Κοιτάξτε τι ωραία που δουλεύει τη ζύμη. Δέστε τι εύπλαστη είναι. Και με τον πλάστη τώρα θα το ανοίξουμε και αυτό τώρα θα κάνουμε αυτή τη διαδικασία, γιατί είπαμε ότι θέλουμε να τα κάνουμε μικρά. Θα ανοίξει καλά. Τώρα θα βάλω μέσα το κακάο έτσι και θα αρχίζω να το κυλίγω. Είναι πάρα πολύ εύκολο γλυκό, πολύ ωραίο γλυκό. Τι εύκολο που είναι. Και τώρα θα αρχίσω και θα κόβω κομματάκια μικρά. Το βάλω
στο ταψί, λίγο ελαφρώς, ελαδώνουμε το ταψάκι μας. Κοιτάξτε τι ωραία που γίνονται. Κοίτα να δεις πώς γινόταν. Λοιπόν, Μαρία, σήμερα πεινάω πολύ. Θέλω κάτι γρήγορο, νηστίσιμο και πραγματικά πολύ νόστιμο. Χαιρετούμε την νηστεία μας με κάτι υπέροχα, λαχταριστά, τραγανά και φτεδάκια θαλασσινών νηστίσιμα με ταχίνι. Για πάμε τώρα να δοκιμάσουμε. Τι ωραία! Πω, τι ωραία! Και τα συνοδεύουμε με μια υπέροχη χωριάτικη σαλάτα με αβοκάντο και πληγούρι. Πού αλλού? Φυσικά στην κουζίνα της Μαρίας. Τέλεια! Αμάν τραγανούτσικα. Αυτά τα ωραία τα κεφτεδάκια μας. Αμάν. Αφράτα, αρωματικά. Πού αλλού? Φυσικά στην κουζίνα της Μαρίας. Δεν το ήξερα, Μαρία, αυτό. Πάρα πολύ εύκολο. Πραγματικά. Πάντα απορούσα πώς έβαλαν το καφέ μέσα. Όλα έχουν τον τρόπο τους. Συνεχίζω. Δεν ξέρω εγώ. Λίγο τα στρώνουμε και με το χεράκι μας να είναι όμορφα. Με απαλές κινήσεις θα το κάνετε έτσι για να γίνει ομοιόμορφα στρόγγυλο, γιατί είναι πολύ μαλακή η ζύμη μας. Και συνεχίζουμε και κάνουμε και το άλλο το κομμάτι της ζύμης μας έτσι όπως κάναμε το πρώτο. Είναι έτοιμα τα ροξάκια μου. Τώρα θα τα βάλω στο φούρνο στους 180 βαθμούς μέχρι να πάρουν, να φουσκώσουν και να πάρουν ένα ωραίο χρώμα. Ωραία που έχουν φουσκώσει, έχουν γίνει τραγανά επάνω, όπως πρέπει. Τώρα θα τα σιροπιάσουμε, με το ζουμάκι του, το σιρόπι και θα το αφήσουμε όπως είναι μετά να τραβήξει και μέχρι να κρυώσει. Και αυτό ήταν όλο. Αυτό ήταν, είναι τόσο εύκολο, τόσο ωραίο γλυκό. Τώρα όπως είναι ζεστό θα το σκεπάσουμε για να τραβήξει όλο το σιρόπι όπως πρέπει. Κοιτάξτε τι ωραία που έχει τραβήξει το σιροπάκι του. Είναι έτοιμα και τώρα θα πάμε να τη σερβίρουμε. Αυτό ωραίο, Μαρία. Αχ, αυτά δεν βλέπω την ώρα να τα φάω. Πάνε πάλι οι διήτες. Τα έχουμε βάλει στο πιάτο, θα ρίξουμε και το καρυδάκι από πάνω που του πάει πάρα πολύ. Τι ροξάκια φτιάξαμε. Καλά στην κάμερα, τι να σου πω, εδώ είσαι έτοιμος να φας και την κάμερα. Υπέροχα, υπέροχα. Πραγματικά, παιδιά, τώρα θα τα δοκιμάσω και θα σας πω και από γεύση. Είναι το αγαπημένο μου γλυκό. Βλέπω την ώρα να το φάω. Για ελάτε μαζί μου να δείτε. Άντε να δοκιμάσουμε. Οπα, θα μας έφυγε από το χέρι. Κοιτάξτε εδώ, κοιτάξτε. Τι μαλακό. Τι ωραίο σιροπιαστό. Πω. Αμάν. Καλά, έχει κάτι αρώματα. Πω. Αμάν. Υπέροχο. Τραγανό. Ωραία σιροπιασμένο. Με πολύ ωραία αρώματα. Καλή επιτυχία όσοι το κάνετε. Καλή επιτυχία, παιδιά. Τώρα το δοκίμασα και εγώ. Και μου άρεσε πάρα πολύ, παιδιά. Αχ, Σας πολύ το ωραίο. προτείνω. Πάρα πολύ.